μεγάλη, θα έλεγα, ιστορική, δημοκρατική και αντιστασιακή παράδοση. Και εμείς αυτή τη δημοκρατική και αντιστασιακή παράδοση θέλουμε να συνεχίσουμε. Να συνεχίσουμε στον 21ο αιώνα, σε μια στιγμή που η χώρα μας δοκιμάζεται σκληρά και που για να βγούμε στο ξέφωτο χρειάζονται μεγάλες συγκρούσεις, μεγάλες με κατεστημένα, τα οποία θέλουν να πνίξουν την Ελλάδα, θέλουν να πνίξουν τον ελληνικό λαό και μας χρησιμοποιούν ως πειραματόζωο για να μετατρέψουν όλη την Ευρώπη σε κοινωνική έρημο. Δεν πρέπει να τους το επιτρέψουμε. Χάνεται λίγο ήχος, δεν πειράζει. Δεν πρέπει να τους το επιτρέψουμε. Δεν θα τους το επιτρέψουμε. Όσο και αν κάποιοι λιποταχτούν, όσο και αν κάποιοι προδίδουν, όσο και αν κάποιοι ξεπουλάνε προγράμματα, δεσμεύσεις, τη λαϊκή εντολή, προγράμματα... προγράμματα, δεσμεύσεις και τη λαϊκή εντολή. Εμείς δεν προδώσαμε, δεν λιποτακτήσαμε, δεν διαψεύσαμε τις προσδοκίες, προσπαθήσαμε μέσα και από τα λάθη μας και από τις παραλήψεις μας να τιμήσουμε τη λαϊκή ψήφο και τη λαϊκή εμπιστοσύνη, να τιμήσουμε την ιστορία μας, να τιμήσουμε το λόγο μας, να τιμήσουμε τις αρχές και τις αξίες τις οποίες πρεσβεύουμε και για τις οποίες αγωνιστήκαμε, κυρίως μέσα από τους δρόμους, μέσα από κοινωνικούς αγώνες. Και αγωνιστήκαμε εδώ και δεκαετίες. Εμείς δεν μπήκαμε στο ΣΥΡΙΖΑ όταν ο ΣΥΡΙΖΑ πήγαινε για εξουσία. Δεν μπήκαμε στο παραπέντε όταν χτύπαγε την πόρτα της κυβέρνησης. Δεν προερχόμαστε από κυβερνητικές θητείες του ΠΑΣΟΚ. Δεν μπήκαμε στο ΣΥΡΙΖΑ για να τον αλώσουμε. Εμείς χτίσαμε το ΣΥΡΙΖΑ. Το ξεκινήσαμε το ΣΥΡΙΖΑ. Και πιο παλιά ήμασταν στο συνασπισμό. Και ξέρετε ότι περάσαμε από χίλιες δυο περιπέτειες. Αλλά ποτέ δεν εγκαταλείψαμε τη μάχη και τον αγώνα. Πολλές φορές ήμασταν εκτός Βουλής. Δεν υποψυχήσαμε, δεν εγκαταλείψαμε. Πολλές φορές χαροπαλεύαμε με το 3% και το 3,5% και το 4%. Και πάλι είμαστε όρθιοι και δίναμε τον αγώνα. Και συνεχώς δίναμε τον αγώνα για να έχουμε πιο ριζοσπαστικό συνασπισμό, πιο ριζοσπαστικό ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτή η ριζοσπαστικότητα του ΣΥΡΙΖΑ, η κινηματικότητα, ήταν αυτή που τον έφερνε συνεχώς στο προσκήνιο. Που κέρδιζε την εμπιστοσύνη του λαού. Που έδινε στο ΣΥΡΙΖΑ πνοή. Και έτσι από το 4% πήγαμε στο 17%, γίναμε αξιωματική αντιπολίτευση και μετά γίναμε κυβέρνηση. Και γίναμε κυβέρνηση με μεγάλες προγραμματικές εξαγγελίες και δεσμεύσεις. Εμείς δεν τις εγκαταλείψαμε αυτές τις προγραμματικές μας δεσμεύσεις. Ξέρετε ότι μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ αντιπάλευαν δύο, να το πω χοντρικά, απόψεις. Η μία η κυρίαρχη περί τον Τσίπρα και οι άλλοι της αριστερής πλατφόρμας. Εμείς από την πρώτη στιγμή τοποθετήσαμε το θέμα ανοιχτά όταν αναλάβαμε την κυβέρνηση, το οποίο βεβαίως ήταν ένα μέγα θέμα αντιπαράθεσης και πριν την κυβέρνηση. Και είπαμε, δεν μπορείς να διαπραγματευτείς με τους Γερμανούς και τους λεγόμενους εταίρους, διότι δεν είναι εταίροι, είναι αντίπαλοι της χώρας μας, δυστυχώς. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν μπορείς να διαπραγματευτείς μαζί τους αν δεν έχεις στο τραπέζι ανεξάρτητη εναλλακτική λύση για τη χώρα έξω και πέρα από τους πιστωτές και τις πιστώσεις τους που με το ένα χέρι μας τις δίνουν και με το άλλο τις φέρνουν ως χρεολύσια και τόκους. Και αυτή η εναλλακτική λύση που εξ αρχής προτείναμε να είναι στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και να την εννοούμε, είναι ότι η χώρα έχει εναλλακτικό πρόγραμμα και έξοδο από την Ευρωζώνη και το εθνικό νόμισμα ως ρεαλιστική και βιώσιμη εναλλακτική προοπτική.
και ότι αν δεν μπορεί να υπάρξει ένας έτοιμος συμβιβασμός, συμβατός με το πρόγραμμα, μια έτοιμη συμφωνία, τότε η χώρα θα πρέπει να είναι έτοιμη και να το εννοεί να φύγει από την Ευρωζώνη, να ακολουθήσει μια ανεξάρτητη πορεία, να στηρίξει την προσπάθειά μας στον ελληνικό λαό πρώτα απ' όλα και σε ένα ευρύ φάσμα διεθνών πολιτικοκοινωνικών συμμαχιών και παρά τις δυσκολίες να σηκώσουμε ψηλά το κεφάλι και να προχωρήσουμε να ανορθώσουμε τη χώρα. Δυστυχώς δεν ακουστήκαμε. Δυστυχώς για αυτό το θέμα αντιπαλεύαμε μέσα στον ΣΥΡΙΖΑ συνεχώς. Και τονίζαμε ότι ο δρόμος που ακολουθείται στις διαπραγματεύσεις θα είναι στο τέλος αδιέξοδο. Και δεχόμαστε δυστυχώς λιδωρίες και κατηγορίες από όλες τις κατευθύνσεις. Και πρώτα απ' όλα, όχι μόνο από τους διαπλεκόμενους καναλάρχες, οι οποίοι μας καταγγέλανε συνεχώς ως δραχμιστές και επομένως καταστροφής, όπως λέγανε, της χώρας, αλλά και από το ολιγαρχικό κατεστημένο της χώρας, της Ελλάδας, το οποίο δυστυχώς την έχει βουλιάξει την χώρα αυτή και το οποίο είναι ξενόδουλο και υπηρετεί διαχρονικά ξένα συμφέροντα και έχει συνδέσει την ύπαρξή του με την εξάρτηση και την υποτέλεια στη χώρα μας, αλλά δεχόμεθα πρώτα και κύρια επιθέσεις από το ευρωπαϊκό κατεστημένο που έλεγε στον ΣΥΡΙΖΑ και στον Τσίπρα διώξτε τα βαρύδια για να πάει μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ και να ακολουθήσει μια ρεαλιστική πορεία. Και ποια ήταν αυτή η ρεαλιστική πορεία, τη βλέπουμε. Να συνδικολογήσει ταπεινωτικά, να εξευτελιστεί και να υπογράψει ένα τρίτο καταστροφικό μνημόνιο σαν και αυτό που υπέγραψε. Αυτό όμως δεν ήταν ανεκτό από εμάς. Και γι' αυτό τον κύριο λόγο, αυτό ήταν ο κύριος λόγος που παρά τις προσπάθειές μας και πήγε, όταν πήγε ο ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή την κατεύθυνση του μνημονίου, αυτό ήταν ο κύριος λόγος που εμείς διαχωρίσαμε τη θέση μας και δηλώσαμε ευθέως και καθαρά ότι δεν πρόκειται να ψηφίσουμε ποτέ ένα τρίτο μνημόνιο. Εγώ δεν δήλωνα πολύ καθαρά και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι καλύτερα να μας κρεμάσουν ανάποδα παρά να ψηφίσουμε αυτό το τρίτο μνημόνιο. Γιατί εμείς το είχαμε διαβάσει το μνημόνιο και ξέραμε τι περιέχει. Όπως ξέραμε και την πορεία που ακολουθεί το μέχρι εκεί, μέχρι τη συνδικολόγηση και ξέραμε ότι τα βήματα που γινόντουσαν ήταν βήματα ολισθηρά, βήματα καταστροφικά, βήματα υπονομευτικά για την πορεία της χώρας. Το δε τρίτο μνημόνιο, όπως το είπαμε καθαρά και το είπα και εγώ στον Αλέξη τον Τσίπρα, αυτό καταστρέφει την Ελλάδα. Δεν μπορεί να εφαρμοστεί εκτός αν έχουμε αποφασίσει να διαλύσουμε αυτή τη χώρα. Και γι' αυτό δεν το ψηφίσαμε. Και η κυβέρνηση θα έπεφτε τότε βεβαίως, χωρίς τη δικιά μας ψήφο, γιατί ήμασταν 35 βουλευτές αποφασισμένοι, χωρίς να λογαριάζουμε ούτε τις κοινοβουλευτικές έδρες, ούτε τις υπουργικές θέσεις που είχαμε. Ήμασταν 35 βουλευτές που λέγαμε ένα δυνατό όχι στο μνημόνιο. Η κυβέρνηση λοιπόν, αν έφερνε το μνημόνιο στη Βουλή, το μνημόνιο δεν επρόκειτο να ψηφιστεί από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί θα ήταν 35 που θα ψήφιζαν δυνατά όχι, και η κυβέρνηση αυτή αναγκαστικά θα έπρεπε και θα πηγαίναμε σε εκλογές με ανοιχτό το θέμα του μνημονίου και χωρίς να έχει επικυρωθεί το μνημόνιο από τα υπόλοιπα ευρωπαϊκά κοινοβούλια, όπως έγινε μετά. Αλλά δυστυχώς βεβαίως τότε ήρθαν τα μνημονιακά συνεταιράκια για να σώσουν και την κυβέρνηση και το τρίτο μνημόνιο. Διότι αυτοί που πήγαν να ψηφίσουν τότε και διεσώθηκε η κυβέρνηση και το μνημόνιο ήταν η Νέα Δημοκρατία, ήταν το ΠΑΣΟΚ, ήταν το ποτάμι. Και έτσι μάζεψε η κυβέρνηση που ήταν ετοιμόρροπη και έπρεπε να θέσει, μάζεψε όχι μόνο 151, 230 βουλευτές. Ντροπή και έσχος, οι οποίοι πήγανε καλοκαιριάτικα ένα μνημόνιο που δεν το ξέρανε κιόλας, γιατί περισσότεροι βουλευτές δεν το είχαν διαβάσει, το οποίο το ψηφίσανε μέσα σε 4 ώρες, πρωινές ώρες, από τις 12 μέχρι τις 4, το ψηφίσανε μόνο και μόνο για να έχουν την εξουσία, μόνο και μόνο για να είναι αρεστοί στους πιστωτές
στους κυδεμόνες δηλαδή αυτής της χώρας. Αυτό το έγκλημα κάνανε και εμείς τους λέγαμε έλεος. Εντάξει, πολλοί από εσάς, γιατί είχαμε μια εμπειρία πολλών ετών στην Βουλή και τους ξέραμε έναν έναν τι είναι. Πολλοί από εσάς είσαστε και νεότεροι στη Βουλή από εμάς. Και από τότε που μπήκατε δεν κάνετε τίποτε άλλο από το να ψηφίζετε μνημόνια. Ψηφίσατε το πρώτο μνημόνιο, ψηφίσατε το δεύτερο. Ψηφίσατε όλους τους εφαρμοστικούς νόμους των μνημονίων. Ψηφίσατε τα μεσοπρόθεσμα προγράμματα των μνημονίων. Τώρα που φέρνει και ο ΣΥΡΙΖΑ το τρίτο μνημόνιο, θέλετε να ψηφίσετε και το τρίτο μνημόνιο του ΣΥΡΙΖΑ. Τουλάχιστον κάντε μια αποχή. Κάντε, πείτε ένα παρόν. Μην ψηφίζετε. Όχι. Και πρωτεργάτης βεβαίως σε αυτό την υπερψήφιση του τρίτου μνημονίου, ποιος ήταν, όχι μόνο ο Μημαράκης που ήταν αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και ο σημερινός αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος είναι μνημονιακότερος των μνημονίων. Ποιο μνημόνιο από τα μνημόνια. Σαν αντίληψη, σαν ψυχολογία, σαν ιδεολογική κατεύθυνση. Φανατικοί να ψηφίσουν το μνημόνιο. Και οι άνθρωποι λέγανε και λευκό χαρτί να μας φέρεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους πιστωτές, εμείς το συνυπογράφουμε και το ψηφίζουμε. Ψηφίσαμε δηλαδή την καταστροφή της χώρας. Και σήμερα εμφανίζονται αυτοί κυρίως αντιπολίτευση. Αντιπολίτευση ποιου, του εαυτού του. Τι αντιπολιτεύονται. Το μνημόνιο το οποίο ψηφίσανε και το οποίο ακόμα και σήμερα λένε ότι πρέπει να εφαρμοστεί. Ας μας πούν τον τρόπο λοιπόν που θα εφαρμοστεί, χωρίς να περικόψουν τις συντάξεις, να εξαφανίσουν μάλλον τις συντάξεις, γιατί περί αυτού πρόκειται, χωρίς να εξοντώσουν τους αγρότες, χωρίς να εξουδενώσουν τους επαγγελματίες. Ας μας βρουν λοιπόν ποιο είναι το ισοδύναμο που προτείνουν. Γιατί δεν υπάρχουν εδώ πολλές εναλλακτικές λύσεις και αυτή η θεωρία των ισοδυνάμων είναι μια κοροϊδία. Τι σημαίνει ισοδύναμο, αντί να σου κόψω το δεξί πόδι, να σου κόψω το αριστερό πόδι. Αυτό είναι το ισοδύναμο το οποίο λένε. Και επιμένουν λοιπόν τώρα αυτοί να συνεχίσουν να ζητάνε την εφαρμογή του τρίτου μνημονίου. Και λένε ότι είναι κοροϊδία αντιπολίτευση. Και βεβαίως συμβουλεύουν να μην γίνονται κοινωνικές εκρήξεις, να μην γίνονται αγώνες, να μην υπάρχουν τα τρακτέρ στους δρόμους. Λες και αν δεν αγωνιστεί ο κόσμος, θα περισσώσει ό,τι είναι δυνατόν να περισσωθεί. Αν δεν αγωνιστεί, θα του κόψουν το κεφάλι. Και μάλιστα, αν δεν αγωνίζεται, ξέρετε τι θα πούνε. Αντέχουν, βάλτε τους ακόμα περισσότερα. Ο αγώνας που γίνεται τώρα είναι τίμιος αγώνας. Από όλες τις κοινωνικές κατηγορίες, τις κοινωνικές δυνάμεις. Είναι δίκαιος αγώνας. Είναι αγώνας για την επιβίωση. Δεν είναι αγώνας για να μην χάσουν κάποια εισοδήματα από αυτά που έχουν. Δεν υπάρχουν για να χάσουν εισοδήματα. Το επόμενο βήμα είναι οι άνθρωποι να λιμοκτονούν. Οι άνθρωποι να ζουν σε συνθήκες εξαρτίωσης. Να περάσουμε δηλαδή σε ένα καθεστώς το οποίο δεν το έχουν ούτε χώρες του τρίτου κόσμου. Αυτή θα είναι η εξέλιξη. Γιατί, φίλοι και φίλες, δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Εμείς τα λέγαμε και παλιά, τα λέμε τώρα και θα τα λέμε και πάντοτε, ανεξάρτητα αν είμαστε μέσα ή έξω από τη Βουλή. Γιατί μόλις ψηφίστηκε το τρίτο μνημόνιο, φέραν τετελεσμένα με 230 βουλευτές, τετελεσμένα με τις κυρώσεις σε όλα τα ευρωπαϊκά κοινοβούλια, μετά προσφύγανε με τετελεσμένα γεγονότα άρον-άρον σε εκλογές εξπρές για να εισαρπάσουν την ψήφο του ελληνικού λαού, όχι ότι δεν υπάρχει εδώ ευθύνη, και των πολιτών, γιατί όλοι έχουμε ευθύνη σε αυτή τη χώρα, να εφαρπάσουν την ψήφο και να λένε τώρα, κοιτάξτε να δείτε, δεν ξέρατε, το τρίτο μνημόνιο ψηφίσατε. Το είχαμε πει. Βεβαίως ο κόσμος εν πολλής δεν ήξερε. Όφιλε να είναι υποψιασμένος όταν άκουγε μνημόνιο, αλλά του λέγανε για ισοδύναμα, του λέγανε για παράλληλα προγράμματα, λέγανε ότι ο Τσίπρας σε πάση περιπτώσει δικαιούται άλλη μια ευκαιρία, να μην έρθει και ο Μεϊμαράκης και αυτή η ευκαιρία, εν πάση περιπτώσει, αν του δοθεί, δεν θα είναι τόσο σκληρός όσο ο Σαμαράς και όσο ο προηγούμενος Παπανδρέου και έτσι κρίσωσαν το χάπι για να υφαρπάσουν την ψήφο. Κακός βεβαίως. Διότι δεν είναι δυνατόν η Βουλή αυτή να είναι μια
υπερμνημονιακή βουλή, υπερμνημονιακή βουλή, με 260 περίπου μνημονιακούς βουλευτές και η μόνη ουσιαστικά αντιμνημονιακή δύναμη που διέθεται μια εναλλακτική λύση να είναι έξω από τη Βουλή. Αυτό δεν έπρεπε να συμβεί. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτή ήταν η εξέλιξη, αυτό ήταν το οποίο επιδιώκαμε. Δεν πρέπει όμως να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, ανεξάρτητα του τι ήμασταν και σε τι θέση βρισκόμαστε στην πολιτική ζωή. Εμείς δεν είμαστε, δεν έχουμε πρόγραμμα την καρέκλα, δεν είμαστε όπου φυσάει ο άνεμος, ούτε είμαστε παντός καιρού. Οι αρχές και οι αξίες μας είναι όταν είμαστε και μέσα στην Βουλή, όταν έχουμε και υπουργική ευθύνη, όταν είμαστε εκτός Βουλής επίσης, όταν δίνουμε μάχες μέσα στους δρόμους, πάντοτε πρεσβεύουμε αυτά τα οποία θεωρούμε ότι είναι μεγάλες αρχές και αξίες για τον ελληνικό λαό και την ανθρωπότητα. Πάντοτε επιδιώκουμε, ανεξαρτήτως της θέσης που βρισκόμαστε, να είμαστε σταθεροί. Δεν λέω ότι δεν κάνουμε λάθη, να είμαστε σταθεροί και οι πράξεις μας να είναι συμβατές με τις υποσχέσεις και τις δεσμεύσεις μας. Και αυτό δεν το κάνουμε γιατί είμαστε δογματικοί βεβαίως, γιατί στη ζωή όταν βλέπεις ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι αυτά που έλεγες αν δεν είναι σωστά μπορεί να τα αλλάξεις, βεβαίως και πρέπει να τα αλλάξεις, δεν είναι καλό πράγμα να είναι κανείς προσκολλημένος σε κάποια πράγματα και να τα θεωρεί δέσφατα ενώ όταν αλλάζουν και τροποποιούνται οι καταστάσεις, αλλά όμως δεν είναι δυνατόν να αλλάζουμε δεσμεύσεις, αρχές και αξίες, όταν αυτές όχι μόνο επιβεβαιώνονται από τη ζωή και γίνονται πιο αναγκαίες, αλλά είναι και όλο και πιο επίκαιρες για τη χώρα και τον ελληνικό λαό για να αλλάξουμε δρόμο και να μπούμε σε μια θετική προοπτική. Λέμε λοιπόν ότι δεν πρέπει να κρυβόμαστε από το δάχτυλό μας και να βλέπουμε κατάματα την αλήθεια. Η Ελλάδα, από τότε που μπήκε στα μνημόνια, η Ελλάδα καταρχάς όλοι ξέρετε ότι δεν ήταν και ποτέ μια ανεξάρτητη, πραγματικά κυρίαρχη χώρα. Ήτανε πάντοτε μια χώρα που ζούσε κάτω από ειδικό καθεστώς εξάρτησης και υποτέλειας. Και ανέκαθεν οι κυβερνήσεις της ήταν κυβερνήσεις υποταγμένες. Ήταν κυβερνήσεις εξαρτημένες από το λεγόμενο ξένο παράγοντα. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση από τον άξονα του ευρωατλαντισμού, Γερμανία από τη μια μεριά Ευρώπη και οι Ηνωμένες Πολιτείες από την άλλη. Αυτό ήταν διαχρονικό σύμπτωμα της Ελλάδας, νοσηρότητα σύμπτωμα. Εδώ όμως που φτάσαμε με τα μνημόνια, η Ελλάδα δεν είναι απλώς υποτελής, η Ελλάδα βρίσκεται υποκατοχή. Η Ελλάδα είναι μια κατεχόμενη χώρα και μπορεί να μην βλέπουμε γύρω μας τα ξένα στρατεύματα, να μην βλέπουμε γύρω μας τα τάγκς, αλλά κατοχή δεν σημαίνει μόνο τάγκς και ξένος στρατός. Κατοχή μπορεί να έχει με οικονομικά μέσα, με νομισματικά μέσα. Και αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν έχει ούτε ίχνος ανεξαρτησίας και κυριαρχίας. Τα πάντα τα καθορίζει μια τροϊκανή χούντα, η οποία διευθύνει τις τύχες της χώρας με κάθε λεπτομέρεια μέσω υπαλληλικού, παραδομένου, πολιτικού προσωπικού. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και οι Έλληνες δεν έχουν ελευθερία, δεν είναι ελεύθεροι πολίτες, είναι στην ουσία υποζύγια, είναι δουλοπάρικοι. Και είμαστε δουλοπάρικοι είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε. Και θα το αναλύσω λιγάκι παρακάτω για να καταλάβουμε και εν πάση περιπτώσει να ανταλλάξουμε απόψεις για το πού ζούμε σήμερα, σε ποια κατάσταση και υπό ποιο καθεστώς. Διότι αυτή η χώρα έχει παραδώσει σχεδόν τα πάντα. Έχει παραδώσει καταρχάς την νομισματική της κυριαρχία. Η νομισματική κυριαρχία είναι η καρδιά της κυριαρχίας μιας χώρας και η καρδιά, ο πυρήνας της οικονομικής της πολιτικής. Και εμείς δεν χωρίσαμε απλώς την νομισματική μας κυριαρχία σε μια υπερεθνική ένωση και μέσα στο πλαίσιο αυτής της υπερεθνικής ένωσης να επηρεάζουμε και εμείς τη χάραξη της νομισματικής πολιτικής έστω κατά τη,
έστω στο μέρος που μας αναλογεί. Εδώ εκχωρήσαμε την νομισματική μας κυριαρχία σε μια τρίτη χώρα, σε ένα τρίτο ξένο κράτος, στην Γερμανία, γιατί η Γερμανία καθορίζει την νομισματική πολιτική της Ευρωζώνης, δηλαδή την ίδια την οικονομική της πολιτική. Γιατί η Ευρωζώνη είναι το τέταρτο νομισματικό γερμανικό Reich. Αυτό είναι η Ευρωζώνη. Μιλάω με απλά λόγια και με έναν απλό ορισμό παραστατικό για να αντιληφθούμε, τουλάχιστον ως άποψη δική μας, το τι γίνεται αυτή τη στιγμή μέσα στον ευρωζωνικό χώρο. Και είδατε τις σημερινές εξελίξεις, δεν είναι σημερινές, οι οποίες αναδεικνύουν αυτή την πραγματικότητα. Η Ευρωζώνη πάει από το κακό στο χειρότερο. Σήμερα έχουν καταρρεύσει τα χρηματιστήρια όλες στον ευρωζωνικό χώρο. Οι τράπεζες της Ευρωζώνης βουλιάζουν. Όλες είναι άρρωστες, υπερχρεωμένες, χειρότερες από ίσως μερικές, για να μην πω υπερβολικά πράγματα, χειρότερες από τις ελληνικές τράπεζες. Και έρχεται ξανά η κρίση με δεύτερο και πιο έντονο τρόπο σε όλο τον ευρωζωνικό χώρο και βεβαίως επιστρέφει σε όλο τον πλανήτη. Σήμερα είχε κατάρρευση το χρηματιστήριο και πρώτα απ' όλα κάνανε μια μεγάλη δουλειά οι τράπεζες, οι οποίες ήδη την ανακεφαλαιοποίηση την τρίτη που έγινε τώρα πρόσφατα, μέγα σκάνδαλο, πάνε τα λεφτά, τα έχουν φάει τα μισά λεφτά από αυτή την ανακεφαλαιοποίηση. Και η πτώση χρηματιστηριακή ήταν πάνω από 20%. Ποτέ δεν ήταν το χρηματιστήριο σε τέτοια χαμηλά επίπεδα. Ανύπαρκτο στην ουσία και οι μετοχές έχουν μετατραπεί σε χαρτιά, πράγμα που σημαίνει ότι έχουν απαξιωθεί οι ελληνικές επιχειρήσεις, οι μεγάλες ελληνικές επιχειρήσεις. Διότι ο καπιταλισμός, όταν φτάσει στη μεγάλη του κρίση, τρώει ως χρόνος τα ίδια του τα παιδιά. Και οι μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες απλούσαν τεράστια ωφέλη από την χρηματιστηριακή τους παρουσία, τώρα βλέπουν το χρηματιστήριο να είναι θηλιά στο λαιμό τους και να καταβυθίζονται και να μην έχουν προοπτική. Και οι μέτοχοι τους να βλέπουν ότι οι επενδύσεις τους έχουν φιλορροήσει και δεν αντιπροσωπεύουν τίποτα. Όπως έγινε πρόσφατα με τις μετοχές των μικροεπενδυτών στις τράπεζες, όπου χάσαν τα λεφτά τους μέσα σε λίγες μέρες. Απαξιωθήκαν εντελώς, δισεκατομμύρια καναθερά. Και οι μικρομολογιούχοι των τραπεζών που επένδυσαν εκεί τις οικονομίες τους, τις είδαν να κουρεύονται με την τρίτη ανακεφαλαιοποίηση, αναγκαστικά κατά 90%. Τι κουρεύεται σε αυτή τη χώρα? Δεν κουρεύεται το δημόσιο χρέος, δεν κουρεύονται τα χρέη των οικοκυριών και των μικρομεσαίων επιχειρήσεων στις τράπεζες. Αυτά που κουρεύονται είναι τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων και οι επενδύσεις των μικρών επενδυτών, οι οποίοι με κάποιες οικονομίες που είχαν προσπαθούσαν να έχουν κάτι στην άκρη, εμπιστευόμενοι τις ελληνικές τράπεζες. Όσοι εμπιστευτήκαν το ελληνικό δημόσιο χάσαν τα λεφτά τους, όσοι εμπιστευτήκαν τις ελληνικές τράπεζες χάσαν και αυτοί τα λεφτά τους. Και βεβαίως μαζί με αυτούς έχουν χάσει τα λεφτά τους και τις περιουσίες τους, εδώ που τα λένε, όλοι οι Έλληνες. Γιατί μου πείτε ότι υπάρχουν σήμερα περιουσιακά στοιχεία, έχουν διπευτεί όλα στην πραγματικότητα. Όσοι έχουν εκείνη την περιουσία, έστω μικρή, μεσαία εκείνη την περιουσία, αυτή η περιουσία δεν αξίζει τίποτα. Άμα πουληθεί δεν την αγοράζει κανείς, δεν αποφέρει καμία πρόσοδο και πληρώνουν και ένα χαράτσι από πάνω για την κατοχή της. Όσοι δεν έχουν ρευστά περιουσιακά στοιχεία και τα έχουν στις τράπεζες, τους λες ότι ψηφίσανε για να μην πάμε στη δραχμή και χάσουν τις καταθέσεις τους και τους λες, έχεις κατάθεση? Λέει, ναι, έχω. Πού την έχεις στην τράπεζα? Μάλιστα. Είσαι σίγουρος? Ναι, ναι, λέει, πότε είναι σίγουρος. Πήγαινε να την πάρεις λοιπόν. Δεν μπορεί να την πάρει την κατάθεση. Και η κατάθεση που δεν μπορείς να την πάρεις, δεν την έχεις. Και πότε θα τελειώσουν τα capital control, αυτά που έχουν κάνει? Εδώ ο καθένας μπορεί να κάνει τις δικές του προφητείες και εκτιμήσεις. Αλλά με αυτή την πορεία, την καταστροφική που ακολουθούμε με το τρίτο μνημόνιο, τα capital control δεν φαίνεται να τελειώνουν. Και βεβαίως θα μας βάλουν ύστερα και κάρτες από πάνω, ώστε να μην εμφανίζεται ποτέ ρευστό περιουσιακό, ρευστό χρηματικό στοιχείο στα χέρια. Και στο όνομα της φοροδιαφυγής να μην υπάρχουν πλέον
χρηματικά αντίτιμα για οτιδήποτε κάνει κανείς, όποιες υπηρεσίες και να προσφέρει, όπου και να δουλεύει. Αυτό είναι το μέλλον. Ο καπιταλισμός είναι ο δήμιος των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, είναι ο δήμιος των μικρομεσαίων περιουσιακών στοιχείων, ο δήμιος των μικρομεσαίων στρωμάτων και στην πόλη και στην περιφέρεια. Οι πιο αδύνατοι εξαθλιώνονται και οι μικρομεσαίοι φτωχοποιούνται. Και οι μεγάλοι βλέπουν ότι οι επιχειρήσεις τους χάνουν έδαφος και εξαγοράζονται από τους πολυεθνικούς κολοσσούς και ξεπουλιέται η χώρα στους πολυεθνικούς κολοσσούς, γιατί αυτή είναι η προοπτική για την Ελλάδα που μας χαράζει ο μνημονιακός καπιταλισμός. Αυτές είναι οι πραγματικότητες που ζούμε. Και εμείς καταγγείλαμε το μέγα σκάνδαλο της τρίτης ανακεφαλαιοποίησης. Είμαστε εκτός Βουλής, αλλά η μοναδική ουσιαστική αντιπολίτευση απέναντι σε όλο τον μνημονιακό μπλοκ και στην κυβέρνηση Τσίπρα. Γιατί η ανακεφαλαιοποίηση που έγινε πρόσφατα των τραπεζών ήταν το μεγαλύτερο σκάνδαλο από την αρχή του ελληνικού κράτους. Με το σκάνδαλο αυτό χαθήκανε 40 δισεκατομμύρια ευρώ που είχε βάλει το ελληνικό δημόσιο και κατήχε την πλειοψηφία των μετοχών στις τράπεζες. Εξαφανίστηκαν για να πάρουν τα ξένα κοράκια της τράπεζας. Εξαφανίστηκαν επίσης 2 δισεκατομμύρια ευρώ από τα ασφαλιστικά ταμεία, από τις επενδύσεις που είχαν στις τραπεζικές μετοχές. Κακώς βεβαίως, αλλά τις είχαν εξαφανίστηκαν, εξατμίστηκαν. 2 δισεκατομμύρια όταν τώρα τα μέτρα που προτείνει η κυβέρνηση τα παίρνει για να περιορίσει τις ασφαλιστικές δαπάνες κατά 1,8 δισεκατομμύρια. Και αυτές τις μέρες 2 δισεκατομμύρια χαθήκαν από τα ασφαλιστικά ταμεία λόγω της ανακεφαλαιοποίησης για να περάσουν οι τράπεζες στα ξένα φάντς, στα κοράκια. Γιατί αυτό έγινε. Και πώς έγινε αυτή η ανακεφαλαιοποίηση? Το μεν δημόσιο παρετήθηκε από την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου, δηλαδή το τάχη σίγμα, να έχει την προτίμηση ως παλαιός μέτοχος. Αποκλείσαν τους μικρομέτοχους από την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου, βάζοντας υπέροχα ποσά, προκειμένου να μπει κανείς στην αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου, απομείναν να διαμορφώσουν τις τιμές με βιβλίο προσφορών τα ξένα κοράκια και έτσι που τις διαμορφώσαν βεβαίως τις τιμές, τις κατέβασαν σε εξευτελιστικά επίπεδα για να μπορέσουν να μπουν και να πάρουν τζάμπα τις τράπεζες. Και είδαμε, Τράπεζα Πειραιώς, η τιμή με το βιβλίο προσφορών να καθορίζεται στο 0,003. Αυτό σημαίνει ότι έδινες ένα λεπτό, έπαιρνες 3 μετοχές των τραπεζών και σου δίναν γερέστα. Αυτό είναι το έσχος που έγινε μπροστά στα μάτια μας. Λίγοι το έχουν αντιληφθεί. Έπρεπε να είχαμε ξεσηκωθεί όλοι εναντίον αυτής της κατάστασης, να μην την αποδεχόμεθα. Και όμως, δυστυχώς, οι αντιδράσεις δεν ήταν ανάλογες του εγκλήματος το οποίο έγινε. Και βεβαίως, το πιο σκανδαλώδες απ' όλα ήταν ότι αφού καθορίστηκαν αυτές οι εξευτελιστικές τιμές, το τάχη σίγμα, το Ταμείο Χρηματοπιστής και της Σταθερότητας δεν θα μπορούσε να μπει με απόφασή του σε μια τέτοια αύξηση του λεκτικού κεφαλαίου, γιατί έχανε τα λεφτά του και ήταν σε μια νύχτα να βάλουν μια τροπολογία που δεν την κατάλαβε κανείς με στη Βουλή, την καταλάβαμε εμείς, την γράψαμε στην Ίστρα και την καταγγείλαμε, που έλεγε ότι το δύναται να συμμετάσχει στην αύξηση του κεφαλαίου, έγινε υποχρεούται για το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Και έτσι μπήκε το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας στην αύξηση μετοχικού κεφαλαίου με εξευτελιστικές μιας, χάνοντας τα λεφτά του και με προφυλαγμένη τη διοίκησή του από αστικές και ποινικές ευθύνες, διότι λέει ο νόμος που ψήφισε η Βουλή με υποχρέωνε να μπω με αυτές τις εξευτελιστικές τιμές. Αυτό είναι το μέγα σκάνδαλο. Εμείς δεν το εγκαταλείψαμε, το καταγγείλαμε. Ζητήσαμε να γίνει εξεταστική επιτροπή στη Βουλή για αυτό το σκάνδαλο. Βεβαίως από ποιους τη ζητάς, όταν αυτοί έχουν μνημονιακή αλληλεγγύη μεταξύ τους, δεν υπάρχει περίπτωση ο ένας να στραφεί εναντίον του άλλου. Όπως δεν στράφηκε και η κυβέρνηση η δική μας όταν έπρεπε και τώρα το αποσιώπησε για μύρια όσα σκάνδαλα γίνανε και φτάσαμε στο σημείο να αντί να τους καταγγέλουμε εμείς για τα σκάνδαλα που κάνανε, να φτάνει ο Στουρνάρας να καταγγέλει εμάς ότι θέλαμε να κάνουμε ρυφηφή
στο νόμισμα τοποπίο. Τέτοιες ψευχές για αγρίους και παραμύθια και τρομοκρατία θέλουν να κάνουν στον ελληνικό λαό για να μη σκέφτεται να του πούνε ότι ο αντίπαλός του είναι αυτοί οι οποίοι υποστηρίζουν μια διαφορετική, ρε αδερφέ, εναλλακτική πρόταση, πολιτική πρόταση, η οποία δεν έχει καμία σχέση ούτε με κλοπές, ούτε με αστυνομικά χαρακτηριστικά, ούτε με κατασκοπευτικές θεωρίες, με ΕΥΠ, με πρωθυπουργούς, με τραπεζοελαδίτες κτλ. Αυτή είναι δυστυχώς η κατάσταση και εμείς θα επιμείνουμε όμως στην Εξεταστική Επιτροπή, θα επιμείνουμε να αποδοθούν πολιτικές και ποινικές ευθύνες. Δεν πρόκειται να καταρρύψουμε αυτή την υπόθεση, όπως δεν θα καταρρύψουμε και τις προηγούμενες υποθέσεις και θα πληρώσουν αυτοί οι οποίοι κάνανε πελώρια σκάνδαλα στην χώρα. Σκάνδαλα τα οποία μας έχουν φέρει εδώ μαζί βεβαίως με τις μνημονιακές πολιτικές τους. Και φτάσαμε βέβαια τώρα στο σημείο, να έχουμε τις προτάσεις τις οποίες κάνουμε για να σωθεί υποτίθεται το ασφαλιστικό σύστημα και να σωθεί, να σωθούν και τα δημόσια έσοδα, τα οποία είναι πάρα πολύ μικρά και πρέπει να τονωθούν υποτίθεται και να έχουμε πρωτογενή πλεονάσματα, προτάσεις οι οποίες βεβαίως όχι μόνο δεν σώζουν τα ασφαλιστικά ταμεία, ούτε τα δημόσια έσοδα, αλλά θα διαλύσουν τη χώρα, θα διαλύσουν την οικονομία και θα μας οδηγήσουν πολύ γρήγορα σε άτακτη πτώχευση. Εκτός αν αυτός είναι ο στόχος τους, αυτός είναι ο σκοπός τους. Να λαιλατίσουν τη χώρα, να την ξεπουλήσουν, να φτωχοποιήσουν και να εξαγριώσουν τον ελληνικό λαό και μετά να μας οδηγήσουν και στην πτώχευση ως χαριστική πολύ. Αλλά τότε θα πληρώσουν πάρα πολύ τιμή. Γιατί τα πράγματα θα είναι βεβαίως οδυνηρά για τον ελληνικό λαό, αλλά η υπόθεση αυτή θα έχει εξελιχθεί σε ένα θρίλερ για αγρίους πια. Λοιπόν, τώρα κάνουν τις προτάσεις που κάνει η κυβέρνηση και μας λέει ότι γιατί κάνει αυτές τις προτάσεις για να διασώσει το ασφαλιστικό σύστημα. Το ασφαλιστικό σύστημα μην το ξανασώσουν γιατί το έχουν σώσει πολλές φορές και κάθε φορά που το σώζουν έρχεται η καταστροφή μετά. Αντί για σωτηρία έχουμε επιδείνωση. Και αντί για σωτηρία έχουμε επανάληψη της κλοπής και της λαιλασίας των ασφαλιστικών ταμείων. Διότι όλες οι μαύρες τρύπες από τα αποθεματικά και από τα λεφτά των ασφαλιστικών ταμείων τα βρίσκουν. Αλλά εν πάση περιπτώσει το ασφαλιστικό σύστημα δεν αντιμετωπίζει άμεσο πρόβλημα. Αντιμετωπίζει ένα μεσοπρόθεσμο πρόβλημα και πρόβλημα μακροπρόθεσμου χαρακτήρα. Αλλά όχι άμεσο σημερινό πρόβλημα. Επομένως, δεν χρειάζονται και άμεσα μέτρα. Τα άμεσα μέτρα δεν επιβάλλονται για να σωθεί το ασφαλιστικό σύστημα. Τα μέτρα αυτά που βλέπουμε, τα 1,8 δις που θα γίνει κι άλλο 1,3 δις για το 2017, κι άλλο 1,9 για το 2018, διότι θα είναι τριετία η ληστή αυτή, δεν τελειώνουμε εδώ. Λοιπόν, αυτά τα μέτρα επιβάλλονται για δημοσιονομικούς λόγους, όχι για να σώσουν το ασφαλιστικό σύστημα. Επιβάλλονται για να υπάρχουν πρωτογενή πλεονάσματα. Και γιατί τα θέλουν οι πιστωτές τα πρωτογενή πλεονάσματα? Τα θέλουν τα πρωτογενή πλεονάσματα για να πάρουν πίσω, υποτίθεται, τα λεφτά τα οποία βάζουν στην Ελλάδα. Γι' αυτό επιβάλλουν αυτά τα μέτρα. Και όχι για το ασφαλιστικό σύστημα, το οποίο για να αντιμετωπίσει το μεσοπρόθεσμο, επαναλαμβάνω, και μακροπρόθεσμο πρόβλημά του, χρειάζονται άλλες πολιτικές, τις οποίες εμείς προτείναμε με πρόσφατη κατάθεση της εναλλακτικής μας πρότασης για το δημόσιο και κοινωνικό χαρακτήρα του ασφαλιστικού συστήματος. Και ποιες είναι αυτές οι προτάσεις? Μας λένε ότι είναι για τους φτωχότερους, προστατεύουν αυτές τις προτάσεις, τους φτωχότερους Έλληνες, τους πιο κοινωνικά αδύνατους. Λοιπόν, και εμείς λέμε, τους φτωχότερους Έλληνες προστατεύουν με το να μετατρέπουν την κατώτατη σύνταξη σε φιλοδόρημα και το φιλοδόρημα αυτό δεν ξέρουμε πού θα φτάσει τα επόμενα χρόνια. Γιατί με τις προτάσεις τους από 486 η κατώτατη σύνταξη πηγαίνει στο 392. Ποια προστασία των αδυνάμων αυτή? Τους κατώτερους, τους πιο αδύναμους Έλληνες προστατεύουν με την
κατάργηση του ΕΚΑΣ. Το ΕΚΑΣ το παίρνουν 300.000 Έλληνες πολίτες, οι πιο φτωχοί, οι πλέον φτωχοί. Και αυτό έρχονται μέχρι το 2019 να το τελειώσουν. Αρχίζει η ενωμένης από το 2016, κόβοντας το ΕΚΑΣ από 60.000 Έλληνες, όταν το ΕΚΑΣ είναι, με συγχωρείτε, όταν το ΕΚΑΣ είναι 200 ευρώ κατά μέσο όρο. Λοιπόν, το κόβουν από 60.000 το 2016. Τους πιο φτωχούς Έλληνες βοηθάνε όταν οι ανάπηροι που έχουν κάτω από 80% αναπηρία δεν θα παίρνουν κάτι καθόλου από τη σύνταξη και η σύνταξη θα φτάνει και από τα 50 ευρώ, πώς θα ζήσει ο ανάπηρος που έχει 67% αναπηρία, δηλαδή ανήμπορο για δουλειά με 50 ευρώ σύνταξη. Τι θα γίνει επίσης με τις εισφορές, με εισφορές, η αύξηση των εισφορών για τα επικουρικά, που είναι 0,5 για τους μισθωτούς όλων των κατηγοριών, ακόμα και τους αυτούς που έχουν τον κατώτατο μισθό. Δεν θα το χάσουν αυτοί το 0,5 από το μισθό τους. Πώς προστατεύεται λοιπόν έστω ο μισθωτός? Δεν προστατεύεται. Για να μην πούμε τι γίνεται μετά με τις επικουρικές, οι οποίες αμέσως αυτοί που παίρνουν επικουρική από τις 1η-1η του 2016 θα χάσουν από 15 έως 20%, οι άλλοι θα το χάσουν αυτό τον Απρίλιο του 2018 από με τα μέτρα και τις προτάσεις της κυβέρνησης. Οι συνταξιούχοι που θα βγουν σύνταξη από 1η-1η-2016 θα χάσουν από 15 έως 30%, τον πενιχρόν ήδη συντάξεων εξαπλίωσης, και οι άλλοι από τον Ιούλιο του 2018 θα βγουν να κατεβαίνει η σύνταξή τους και θα ισοδυναμεί με αυτούς που περικόπτονται τώρα. Και αυτά βεβαίως, βεβαίως με την πρόταση της κυβέρνησης. Διότι η πρόταση αυτή της κυβέρνησης δεν θα είναι το τελικό σχέδιο, διότι ακολουθεί και η Τρόικα, το κουαρτέτο. Και το κουαρτέτο λέει ότι εσείς μας φέρνετε εδώ γάτα, ενώ εμείς σας ζητήσαμε γελάδα. Και βεβαίως ζητάνε τη μάνα τους και τον πατέρα τους, που λέει ο λόγος, από τις συντάξεις, από το κατώτερο μισθό, από τις ομαδικές απολύσεις, από. Και θα τα επιβάλλουν, διότι η Τρόικα κάνει το παιχνίδι και έχει απέναντί της παραδομένους διαπραγματευτές. Έχει απέναντί τους ομήρους, διότι όταν λες ότι δεν μπορούμε να φύγουμε από την έγκαινη των πιστωτών και ότι αν δεν μας δώσετε τις πιστώσεις σας με τις οποίες πληρώνουμε τα χρέη σας, τα χρέη και αχρέη, εν πάση περιπτώσει, αν δεν το κάνετε αυτό, τότε δεν έχουμε καμία προοπτική ως χώρα και καταστρεφόμεθα. Όταν το λέμε αυτό που κάνουμε είναι να δηλώνουμε υποτέλεια και να είμαστε γονικλινείς απέναντί τους. Και βεβαίως η μεγάλη εξόντωση την υφίστανται οι επαγγελματίες, τα επαγγελματικά στρώματα, για να είμαι ακριβής, τι λένε οι προτάσεις κυβέρνησης για το φορολογικό εισόδημα των επαγγελματιών, των αυτοαπασχολούμενων, 20% ενεισφορά για την κύρια σύνταξη, από το εισόδημα, έτσι. 20% εισφορά για την κύρια σύνταξη, 7,5% για την επικουρική, εδώ δεν υπάρχει εργοδότης, 7% για την υγειονομική περίπτωση, 4% για το ΕΦΑΠΑΣ. Πόσο μας κάνει αυτό, 39% όλο μαζί, 38,4% για την ακρίβεια. Πάμε ύστερα και στους φόρους, 26% φόρος από το 1 ευρώ, τέλος επιτιδεύματος 650 μέχρι 1.000 ευρώ, εισφορά αλληλεγγύης 0,7% έως 6%, προκαταβολή φόρου 75% έως 100% πάει μετά. Όλο μαζί, 84%. Αν βάλουμε την αφαίρεση από το φόρο των εισφορών, θα πάει στο 78, κοντά στο 80. Περισσεύει δηλαδή το πολύ και ένα 20% για να πληρώσει ο καθένας από εσάς, αν είναι ελεύθερος επαγγελματίας, τον έλεγχο. Για να ζήσει δεν συζητάμε. Λοιπόν, αυτά είναι τα μέτρα. Με αυτά τα μέτρα τι λέει, εξοντώνω όλα τα αυτοαπασχολούμενα στρώματα, όλους τους επαγγελματίες.
Πάμε και στον αγρότη λοιπόν, που δεν είναι καθόλου καλύτερη η κατάστασή του. Για τον αγρότη λοιπόν, πάμε εισφορές από 7% που είναι σήμερα, θα πάει σταδιακά στο 20%, τριπλασιασμός. Για την περίθαλψη 7%, πάμε δηλαδή στο 27%. Και η εισφορά θα δίδεται ανεξαρτήτως αν έχεις ζημιά ή δεν έχεις, αν έχεις ζημιά ή όχι, ανεξαρτήτως αν έχεις και κέρδος. Γιατί μπορεί να έχεις και κέρδος. Και η εισφορά θα δίδεται σε κάθε περίπτωση, ακόμα και αν έχεις ζημιά, και θα ξεκινάει με εισφορά που ισοδυναμεί με τον κατώτατο μισθό. Δηλαδή περίπου 6.000 το χρόνο θα πληρώνει κανείς. Βρέξει γιονίσει αν είναι αγρότης, ακόμα και αν έχει καταστραφεί η σοδειά του, θα πληρώνει το 27% εισφορές. Και αυτά τα λένε όταν σήμερα δεν καταβάλλονται εισφορές, ούτε από τους επαγγελματίες, ούτε από τους αγρότες. Ένα πολύ μεγάλο μέρος δεν έχει και δεν πληρώνει τις εισφορές. Πώς λοιπόν τριπλασιάζουν τώρα και τι περιμένουν, πώς θα μπορέσει να εισπράξουν. Δηλαδή εδώ έχουμε φτάσει πιο άκρονα του παραλογισμού. Διότι στην ουσία τεινάζουν με αυτά τα μέτρα όλο το ασφαλιστικό σύστημα στον αέρα και κατατάνε όλους τους Έλληνες ομοίρους να τους κυνηγάει το δημόσιο και τα ασφαλιστικά ταμεία. Να τους πάρει τα σπίτια, να τους κλείσει μέσα. Έτσι γίνεται με αυτού του είδου τα μέτρα, τα οποία είναι ο έσχατος παραλογισμός. Και βεβαίως πάμε στο φόρο για τους αγρότες. Θα πάει στο 26% σταδιακά, μιλάμε για φόρο από το πρώτο ευρώ, προκαταβολή που θα φτάσει μέχρι και το 100%, ΦΠΑ για αγροτικά εμπόδια 23% έπτωση από 13%, κατάργηση πάνε για το αφορολόγητο των επιδοτήσεων, λέει η κυβέρνηση ότι ναι, περιέχεται στο τρίτο μνημόνιο, κάνω αγώνα για να μην φορολογηθούν οι επιδοτήσεις, οι όμοιροι όμως δύσκολα κάνουν αγώνα. Και κατάργηση βεβαίως και της επιστροφής στο φόρο για το πετρέλαιο. Πώς θα μείνει ο αγρότης έτσι στο χωράφι, ιδιαίτερα ο μικρομεσαίος αγρότης. Προφανώς δεν θα μείνει κανένας αγρότης στο χωράφι. Αυτό είναι. Τι θα γίνει, θα αναλάβουν οι εταιρείες να κάνουν αυτή τη δουλειά και στην Ήπεθρο και στα ελεύθερα επαγγέλματα και όσοι βρουν δουλειά από εκεί και πέρα έχει καλώς. Και με τι μισθό δεν ξέρουμε, όσοι δεν βρουν στον δρόμο. Στην μήνα και στην εξαθλίωση. Αυτός είναι ο εξυγχρονισμός που μας προτείνουν, διότι θεωρούν κάποιοι ότι στην Ελλάδα υπάρχουν πάρα πολλοί αυταπασχολούμενοι και υπάρχουν και πολύ μικρός κλήρος και πρέπει να τελειώνουμε με αυτά τα πράγματα και να πάμε σε εξυγχρονισμένα μοντέλα, οικονομικά μοντέλα, που σημαίνει οι εταιρείες, μεγάλες ειδικά εταιρείες, ελέγχουν όλες αυτές τις δραστηριότητες. Αυτό όμως καταλαβαίνετε. Τι σημαίνει για αυτή τη χώρα. Σημαίνει την εθνική και κοινωνική μας εξαφάνιση. Υπάρχει εναλλακτική λύση, βεβαίως υπάρχει εναλλακτική λύση απέναντι σε όλες αυτές τις καταστάσεις. Την προτείναμε, την επαναφέρουμε, την εξυγχρονίζουμε, την επιγεροποιούμε, την επεξεργαζόμαστε όλο και περισσότερο. Η εναλλακτική λύση που προτείνουμε δεν είναι φυσικά ένας ανδόσπαρτος δρόμος. Εμείς δεν ήρθαμε εδώ και δεν κάνουμε ποτέ μια δημαγωγία, δεν χαϊδεύουμε πια. Εδώ που έχουμε φτάσει δεν υπάρχει δρόμος παραδεσένιος για να βγούμε από το κλίση και το αδιέξοδο. Ο δρόμος είναι δύσκολος, είναι σκληρός δρόμος, θέλει ευθύνη, θέλει δουλειά από όλους, θέλει αλληλεγγύη, θέλει λαϊκή ενότητα, αλλά αυτός ο δρόμος που προτείνουμε εμείς με όλες αυτές τις προϋποθέσεις είναι ένας δρόμος που έχει ελπίδα και προοπτική. Αν συνεχίσουμε αυτόν τον δρόμο της μνημονιακής υποδούλωσης και της ιδιόμορφης, μοντέρνας κατοχής που μας έχουν επιβάλει, το αδιέξοδο είναι απόλυτο και δεν υπάρχει κανένα φως στην άκρη του τούνελ. Και είναι η δική μας πρόταση, ότι η Ελλάδα πρώτα απ' όλα έχει ένα μεγάλο δίδυμο χρέος. Η Ελλάδα κάθεται σε ένα βουνό από χρέος. Το δίδυμο χρέος είναι το δημόσιο χρέος από τη μία πλευρά, το ιδιωτικό χρέος από την άλλη. Και στην Ελλάδα όλοι χρωστάνε σε όλους σε ένα απόλυτο αδιέξοδο. Χρωστάνε στις τράπεζες, χρωστάνε στο δημόσιο, χρωστάνε στα ασφαλιστικά ταμεία,
τα ασφαλιστικά ταμεία χρωστάνε στα νοσοκομεία, τα νοσοκομεία στους προμηθευτές, χρωστάνε στην ΔΕΗ, στις ΔΕΚΟ, το δημόσιο χρωστάει σε προμηθευτές του και αγωνίτες και άλλους οι οποίοι έχουν συναλλαγές με το δημόσιο. Οι ιδιωτικές επιχειρήσεις χρωστάνε η μία στην άλλη, δεν λειτουργεί και δεν μπορεί να προχωρήσει τίποτα, η οικονομία δεν μπορεί να επανεκκινηθεί με αυτό το βουνό, τον τραγέντα από το χρέο. Εδώ πρέπει να πάρουν το μαχαίρι και να κόψουν το γόρδιο δεσμό. Αυτό το είχε κάνει ο Σόλωνας στην αρχαία Αθήνα και η Αθήνα έγινε μια καρδιά δύναμη στην τότε παλιά Ελλάδα, στον τότε αρχαίο κόσμο. Τι έκανε στις άκρια. Στις άκρια. Η συσάκρια δεν επιβάλλεται απλώς για λόγους κοινωνικής δικαιοσύνης. Η συσάκρια είναι αναγκαία για να υπάρξει επανεκκίνηση της οικονομίας. Χωρίς συσάκρια δεν υπάρχει επανεκκίνηση. Όποιοι σας λένε το αντίθετο, σας εξαπατούν και σας κοροϊδεύουν. Αυτό το βουνό με τα χρέη που υπάρχει δεν μπορεί να αποπληρωθεί, δεν μπορεί να αναπτυχθεί και όσο συνεφαρμόζουμε προγράμματα λιτότητας για να αποπληρώσουμε υποτίθεται το χρέος με πρωτογενή πλεονάσματα, το χρέος δεν μειώνεται, αυξάνεται και απόλυτα και αυξάνεται και ως ποσοστό του ΑΕΠ κατά κύριο λόγο που είναι το χειρότερο. Δημόσιο χρέος επομένως, διακοπή αποπληρωμής και με όπλο τη διακοπή αποπληρωμής, διεκδίκηση της διαγραφής του ή τουλάχιστον του μεγαλύτερου μέρους. Συσάκρια για το ιδιωτικό χρέος και ρύθμιση για γενναία ρύθμιση για αυτούς που μπορούν να το ρυθμίσουν. Αυτό έχει γίνει σε πολλές χώρες και σε αυτούς που μας πιστώνουν υποτίθεται τώρα, κατά καιρούς, έχει γίνει στις χώρες τους. Έτσι λύνονται αυτά τα προβλήματα. Αυτό το ξέρουν οι πιστωτές, αυτό δεν θέλουν να το καταλάβουν. Το θεωρούν φυσιολογικό οι πιστωτές. Εμείς δεν το θεωρούμε φυσιολογικό και το θεωρούμε ότι εν πάση περιπτώσει είναι μεγάλη καταστροφή και ότι έτσι θα έρθουμε σε σύγκρουση και σε ρήξη. Δεν γίνεται να αποπληρωθεί αυτό το χρέος. Αυτό έφτασε να το λέει το Διεθνές Μονημαντικό Ταμείο και δεν τολμάμε να το διεκδικήσουμε εμείς. Και βεβαίως γίνεται και στην εποχή μας αυτό, στο Ιράκ πρόσφατα διαγράψα το χρέος, στην Ουκρανία επίσης, τάξη για λόγους αμερικάνικου ενδιαφέροντος κατά κύριο λόγο, αλλά τι δείχνει αυτό, ότι η επιδίωξη και ο στόχος αυτός είναι άκρος ρεαλιστικός και πολύ περισσότερο είναι ρεαλιστικό να απαιτήσουμε και όσα μας προστάνουν, που δεν αναφέρομαι μόνο στις γερμανικές επαναπτώσεις, αλλά και στο κατοχικό δάνειο. Και βεβαίως, για να προχωρήσουμε στην γενναία συσάκτια που λέμε και στη ρύθμιση για το ιδιωτικό χρέος, επιβάλλεται να πάμε άμεσα σε εθνικοποίηση των τραπεζών. Δεν είναι δυνατόν να συνεχίζουμε οι τράπεζες να είναι οι μαύρες τρύπες, οι οποίες το φαινόμενο φαινομενο τον λαιλατούν. Διότι με τρίτη ανακεφαλαιοποίηση τώρα αιμορραγεί ο ελληνικός λαός που φαίνεται για να στηρίζει τις τράπεζες, οι οποίες αντί να στηρίζουν την οικονομία, τη στηρίζει η οικονομία της τράπεζας. Αυτό είναι πρωτάκουστο και παράδοξο φαινόμενο, το οποίο πρέπει επιτέλους να σταματήσει. Η εθνικοποίηση των τραπεζών είναι αναγκαία και απαραίτητη, προκειμένου οι τράπεζες από μια λαϊκή κυβέρνηση να παίξουν ένα αποκλειστικά αναπτυξιακό παραγωγικό ρόλο. Δείτε εδώ τι γίνεται με την υπόθεση της ζάχαρης, αλλά και την υπόθεση της ΕΓΛΟ, της περιοχής σας. Με την υπόθεση της ζάχαρης, οι τράπεζες εκβιάζανε, έκανα ένα μεγάλο πείραμα άλμα, βρήκα μια διέξοδο και χρηματοδοτήσαμε την βιομηχανία ζάχαρης από την υποεκαθάριση από την τράπεζα, γιατί το καλό μέρος μεταφέρθηκε τζάμπα στην Πειραιώς και με δώρο 7,5 δισεκατομμύρια στην Πειραιώς. Κάναμε μια προσπάθεια και από τον εκαθαριστή με πράξη νομοθετικού περιεχομένου που πέρασε στην Βουλή δόθηκαν τα 35 εκατομμύρια για να λειτουργήσει η βιομηχανία ζάχαρης και η τεφυλοπαραγωγή στη χώρα μας. Αν δεν είχαν δοθεί αυτά τα λεπτά, θα είχαν κλείσει και θα είχε τελειώσει η τεφυλοπαραγωγή από την Ελλάδα σε όφελος των ανταγωνιστών πολιτικών που ωρεύονται την ελληνική αγορά αλλά και τις εξαγωγές μας. Και θα είχε κλείσει βεβαίως και τα εργοστάσια ζάχαρης που ανήκουν στην ελληνική βιομηχανία ζάχαρης και είναι στη Σερβία, τα οποία ευτυχώς πάνε καλά και έχουν και κέρδη και φέτος έχουν καλή απόδοση. Έτσι,
στηρίξαμε την ελληνική βιομηχανία, τα βιομηχανία άκρη. Διότι οι τράπεζε κάτσαν πιστεύει. Και τώρα, αν θέλουμε να συνεχίσει την ελληνική βιομηχανία και να έχει προοπτική, πρέπει να βοηθήσουν οι τράπεζε. Τι σημαίνει ότι πρέπει το χρέο που έχει η ελληνική βιομηχανία άκρη να κουρευτεί. Διότι αυτό το χρέο δεν είναι χρέο. Διότι δεν είναι δυνατόν η βιομηχανία ζάχαρη να πηγαίνει στην κακή τράπεζα και στον μεταχειριστή, γιατί εκεί στην ελληνική βιομηχανία ζάχαρη, και από εκεί προσπάθησα με χίλιους τρόπους να τη βγάλω και να λειτουργήσει. Και τα χρέη όμως τη ελληνική βιομηχανία ζάχαρη προς την παλιά αγροτική μεταφερθήκαν στο ακέραιο και είναι απαιτητά από την τράπεζα Πειραιώς. Αυτό είναι η μεγάλη ληστεία. Πρωτοφανή. Σκανδαλώδες μέχρι εκεί που δεν παίρνει. Πώς δηλαδή στέλνεις την τράπεζα Πειραιώς στα ζήτητα του βιομηχανία και κρατάς τα χρέη για να τα ζητάς. Κάτι σε κάτι προβλέπεις. Να σε το προβλέπει. Να επιχειρηθεί η λειτουργία της και να ζητάει ως μέγας τοπογλύφος και τα χρεωνήσει για τους τόπους και να μην μπορεί η βιομηχανία να ανασά. Αν δεν κουρέψουμε εδώ το χρέος, επομένως αν δεν ελέγξουμε τις τράπεζες, οι τράπεζες να παίζουν ένα άλλο ρόλο, διαφορετικό ρόλο, δεν γίνεται να έχουμε παραγωγική ανάπτυξη, όπως τώρα και τα κλωστήρια, η ΕΚΛΟ δεν μπορεί να λειτουργήσει αν οι τράπεζες δεν βοηθήσουν. Οι τράπεζες όμως κάνουν εμπάργο με αποτέλεσμα μια ωραία προσπάθεια που ξεκινάει από τους ίδιους εργαζόμενους και που μπορεί να δώσει θέση εργασίας και προοπτική σε μια κλωστηριοφαντουργία η οποία έχει νεκρώσει ως κλάδος στη χώρα μας, αυτή η προσπάθεια δεν μπορεί να προχωρήσει. Αυτό σημαίνει εθνικοποίηση των τραπεζών και όχι παράδοσή του στα ξένα φαντς, το οποίο έγινε τζάμπα και τα ξένα φαντς αυτή τη στιγμή ελέγχουν μέσω των κόκκινων δανείων που τα μεταφέρουν για διαχείριση στον εαυτό τους, ελέγχουν μέσω των κόκκινων δανείων όλη σχεδόν την ιδιωτική περιουσία των Ελλήνων. Ελέγχουν τις μεγάλες επιχειρήσεις, τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τα νοικοκυριά. Τα χρεωμένα που συνεχώς τα χρέη τους αυξάνουν. Και αυτά όλα τα χρέη σημαίνει ότι όλη αυτή η περιουσία θα πάει για εκπληστηριασμό σιγά σιγά και δεν προστατεύεται τίποτα. Δεν προστατεύεται ούτε η πρώτη κατοικία, ούτε η γκαρσονιέρα δεν προστατεύεται. Διότι όποιος πάει θα πάει για ρύθμιση είτε με την νόμο Κασέλη είτε με τις τράπεζες από την 1η-1η-16, θα του κάνουν μια ρύθμιση, δεν μπαίνουν σε λεπτομέρειες και αν δεν μπορεί να αποπληρώσει τις δόσεις, την καρσονιά να μένει, θα τη χάσει. Γιατί πάνε να ρίξουν τις τιμές των ακινήτων, να γίνει εκπτική σε επενδύσεις η Ελλάδα με τιμές ακινήτων ανύπαρκτες και με χτύπημα στην ιδιοκατοίκηση και αυτό σημαίνει γενικευμένους πληστηριασμούς και τζάμπα γη στην Ελλάδα για υποτιθέμενους επενδυτές οι οποίοι δεν θα έρθουν βεβαίως ποτέ, αλλά μόνο να εξαγοράζουν εδώ στρατηγικές μας επιχειρήσεις. Αυτό είναι το σχέδιο και βεβαίως όλος ο εθνικός δημόσιος πλούτος έχει εκφορεθεί σε ταμείο, σε ένα υπερταμείο, υπό ξένη διεύθυνση για υποθήκευση και ρευστοποίηση. Καταλαβαίνετε λοιπόν, πέστε μου ποιος στρατός κατοχής θα επέβαλε αυτά τα μέτρα σε οποιαδήποτε κατεχόμενη χώρα. Να μην έχει καμιά κυριαρχία, οι τράπεζες σε ξένα χέρια, η ιδιωτική περιουσία στα φαντς, στα κερδοσκοπικά και όλη η δημόσια περιουσία προς εκποίηση και υποθήκευση από τους ξένους πιστωτές. Αυτά δεν έχουν γίνει, εδώ γίνονται, στο πειραματόζωο γελάς και δυστυχώς πολλές φορές γίνονται και με την δική μας συνένεση αφέλητη. Φαντάζομαι, βεβαίως αφέλητη, αλλά την αξιοποιούν, διότι πολλά έχουν περάσει στη χώρα αυτή μέσα από το πλυντήριο της κάλπης. Και σου λένε ύστερα, εδώ ψήφισες και τώρα πρέπει να τα λουστείς αυτά που ψήφισες. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η διαθέτηση υποσχέσεων ήταν μόνιμο φαινόμενο στην ελληνική πολιτική ζωή, αλλά τώρα δεν ζούμε απλώς μια διαθέτηση υποσχέσεων. Αυτό που ζούμε είναι ο πλήρης εξευτελισμός και ταπείνωση. Λοιπόν, η εθνικοποίηση των τραπεζών είναι βασικό συστατικό για να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε έναν εναλλακτικό διαφορετικό δρόμο. Τρίτον, είναι το φορολογικό μας σύστημα. Εδώ χρειάζομαι ένα δίκαιο, απλό, εύκριστο φορολογικό σύστημα.
εργαλείο κοινωνικής δικαιοσύνης αλλά και ανάπτυξης. Εργαλείο στήριξης του ελληνικού λαού. Αυτό σημαίνει πολλά πράγματα, κυρίως κατάργηση της φοροασυλίας για τις μεγάλες περιουσίες, τα μεγάλα εισοδήματα και τα μεγάλα κέρδη. Σημαίνει κατάργηση βεβαίως του ΕΕΦΗ, αφορολόγητο για τα φυσικά πρόσωπα. 12.000 ευρώ που είναι το όριο μιας σχετικά αξιοπρεπούς διαβίωσης που δεν μπορεί παρακάτω να ζήσει με αξιοπρέπεια και όχι με 100 ευρώ που θέλουν να ζει τελικά σε μια προοπτική ο πολίτης, δεν γίνεται να ζήσει. Λοιπόν, και ταυτόχρονα βεβαίως μαζί με αυτά το πρώτο πράγμα που έπρεπε να γίνει και άμεσα είναι να ελεγχθούν οι λίστες για να εξευρεθούν οι λίστες με γιώτα, για να εξευρεθούν οι λίστες που κρύβονται εκεί με ΙΚΑ, οι οποίοι βγάλαν τα λεφτά τους μέσα στην κρίση, στο εξωτερικό, είναι αυτοί που έχουν όλες τις αποταμιεύσεις τις εκατομμυρίων, δεκάδων εκατομμυρίων, εκατοντάδων εκατομμυρίων στις ξένες τράπεζες και στις ΟΠΣΟΜ, όλοι αυτοί που έρχονται με λίστες εδώ, αλλά κανείς δεν τους ελέγχει και κάνουν χρόνια και χρόνο για να τις ελέγξει ο ελεγχτικός μηχανισμός. Όταν τρέχει πίσω από το κάθε μικρό μεσαίο για να του πάρει αυτά που υποτίθεται δεν έχει για να πάρει. Και εκεί που είναι το χρήμα, το πολύ χρήμα, μέσα από το οποίο μπορούσαν να εισδέσουν πολλά δισεκατομμύρια στην χώρα και στο δημόσιο ταμείο, σηκώνουν όλοι τα χέρια ψηλά. Γιατί στις λίστες αυτές κρύβονται ληστές, μεγαλοσχήμονες, που έχουν μεγάλες περιουσίες, έχουν ειδικό βάρος στην κοινωνία, έχουν μεγάλες εταιρείες, είναι διαπλεκόμενοι ολιγάρχες, είναι πολιτικοί με χειρά ονόματα και όλοι αυτοί πρέπει να χαρηθούν πίσω από την ιδιόμορφη αυτή ασυλία. Βεβαίως χρειάζεται και στο πρόγραμμά μας την βασική κατεύθυνση και λογική η προάσπιση των εργασιακών δικαιωμάτων και των εργασιακών σχέσεων. Πρέπει να επαναφερθούν όλα τα εργασιακά δικαιώματα και κατακτήσεις τα οποία αναιρέθηκαν στην περίοδο του μνημονίου και πρώτα απ' όλα οι ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις χωρίς τις οποίες δεν μπορεί να υπάρξει ούτε συνδικαλισμός ούτε εργαζόμενος παρά ένας άτομο δουλοπάρικος, ανίσχυρος, ανήμπορος ο οποίος δεν μπορεί να διεκδικήσει παρά μόνο να εκλυπαρεί. Αυτοί όμως οι μισθωτοί δεν είναι μισθωτοί για να έχουν παραγωγικότητα και απόδοση, δεν είναι μισθωτοί πάνω στους οποίους μπορεί να στηριχθεί μια σοβαρή, υπεύθυνη, αναπτυξιακή ομάδα. Και βεβαίως εδώ χρειαζόμαστε για να επιταχύνω πρώτα απ' όλα ένα πρόγραμμα παραγωγικής ανασυγκρότησης. Αυτό σημαίνει σε αυτή τη φάση διπλασιασμού τουλάχιστον του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων και αναπροσανατολισμός σε παραγωγική κατεύθυνση, σημαίνει ρευστότητα, λευκινό επιτόκιο, χαμηλό επιτόκιο στον ιδιωτικό τομέα, πρώτα απ' όλα στην μικρομεσαία επιχείρηση για να μπορέσει να γίνουν επενδύσεις. Το κεντρικότερο πρόβλημα είναι η ρευστότητα στην ελληνική οικονομία, ρευστότητα στο δημόσιο με ικανοποιητικά επιτόκια, μικρά επιτόκια, ρευστότητα στον ιδιωτικό τομέα, ρευστότητα βεβαίως και στον αγροτικό τομέα. Γιατί η πρωτογενής παραγωγή μπορεί να στηρίξει την Ελλάδα και την προοπτική της και όχι να θεωρείται από τους δίθεν νεοφώτιστους εξυγχρονιστές ως πάρεργο που, εν πάση περιπτώσει, όσο πιο μικρή είναι το ΑΕΠ που προσφέρει η πρωτογενής παραγωγή, τόσο πιο εξυγχρονισμένη είναι μια οικονομία. Αυτές είναι αντιλήψεις εντελώς παλαιολιθικές αγράμματος, οι οποίοι δουλεύουν για άλλους στόχους και άλλους σκοπούς και όχι για την ανάπτυξη της χώρας, διότι αναπτυγμένες χώρες, όπως ξέρετε όλοι, στηρίζουν την ανάπτυξή τους και την απασχόλησή τους στην πρωτογενή παραγωγή και όχι στις νέες υποτίθεται τεχνολογίες, που βεβαίως πρέπει να ενσωματώνονται και στην πρωτογενή παραγωγή ή στις υπηρεσίες. Παραδείγματος χάρη η Ελβετία στηρίζει την ανάπτυξή της στον πρωτογενή τομέα. Δεν το στηρίζει ούτε στα ρολόγια ούτε στις τράπεζες. Εκεί είναι το μεγαλύτερο μέρος του ΑΕΠ και εκεί είναι η απασχόληση. Η Ολλανδία επίσης τον πρωτογενή τομέα στηρίζει το ΑΕΠ της και την απασχόλησή της και όχι στις πολυεθνικές τις οποίες έχει. Το φέρνω ως παράδειγμα
για το τι μπορεί να κάνει ο πρωτογενής τομέας με συλλογική προσπάθεια, με ισχυρούς συνεταιρισμούς που θα ξεκινάνε από την παραγωγή, εμπορία, μεταποίηση, έρευνα, υποποίηση, διαφήμιση, ανάπτυξη προϊόντων με συλλογική δημοκρατική υπόσταση για να μπορέσουν να στηρίξουν ένα καινούριο αγροτικό τομέα. Και επειδή μιλάμε για ρευστότητα, αναφέρομαι σε αυτήν, γιατί για να γίνουν όλα αυτά δεν μπορούν να γίνουν μέσα στα πλαίσια του ευρώ. Το ευρώ δεν είναι απλώς ένα νόμισμα, το ευρώ είναι ένα πολιτικό ιδεολογικό οικοδόμημα, είναι μια γερμανική οικονομική νομισματική φυλακή. Το ευρώ σημαίνει ότι πρέπει να ακολουθούμε οικονομικές προδιαγραφές πολιτικής τύπου Γερμανίας, μονεταριστικές πολιτικές, να μην έχουμε δυνατότητα συναλλαγματικής και νομισματικής πολιτικής, η οποία να αντιστοιχεί στην οικονομική μας πραγματικότητα και να υποβοηθεί την ανάπτυξη, αλλά μια γερμανική νομισματική πολιτική που να βοηθάει τις γερμανικές εξαγωγές. Αυτό δεν μπορεί να υπάρξει. Δεν μπορεί να υπάρξει αυτός ο άγριος νεοφιλελευθερισμός κοινωνικής κατεδάφησης που επιβάλλουν οι Γερμανοί στις μισοαμικίες που έχουν μετατρέψει στον Ευρωπαϊκό Νότο. Δεν έχουμε προοπτική. Γι' αυτό λέμε εθνικό νόμισμα. Το εθνικό νόμισμα το χρειαζόμαστε για να φύγουμε από αυτό το πλοίο και το χρειαζόμαστε για να διαμορφώσουμε μία πολιτική η οποία να είναι αναπτυξιακή, μία πολιτική η οποία να ανακόψει την ηφαισιακή πορεία της χώρας. Και το πρώτο όπλο για να ανακόψουμε αυτή την ηφαισιακή πορεία είναι η ρευστότητα στην οικονομία. Ρευστότητα στην οικονομία όμως δεν μπορεί να υπάρξει με ευρώ και στην ευρωζώνη.